Σήμερα θα ήθελα να σου δώσω μία τεχνική ώστε να μπορέσουμε να χαλαρώσουμε το μυαλό από τις συνεχόμενες αρνητικές και έμμονες σκέψεις και ειδικότερα από το overthinking. Μπορείς να καθίσεις σε μία καρέκλα ή καλύτερα να ξαπλώσεις. Βάζεις το ένα σου χέρι στο κούτελο απάνω και το άλλο σου χέρι στο πίσω μέρος του κεφαλιού και αρχίζεις και αναπνέεις συνειδητά. Εισπνοή, εκπνοή. Με κάθε εισπνοή και εκπνοή αποβάλλεις κάθε αρνητική σκέψη. Στην αρχή μπορεί να αισθανθείς ότι παλεύεις με τις σκέψεις. Δεν χρειάζεται να γίνει αυτό. Άφησέ τις, παρατήρησέ τις και επικεντρώσου στην αναπνοή. Όσο περισσότερο επικεντρώνεσαι στην αναπνοή και στο άγγιγμα με τα χέρια, τόσο περισσότερο θα ηρεμεί το μυαλό.